κάνει. Μια βραδιά,
Μόλις έφτασα και ο πατήρ Αντώνιος μου είπε «Έλατε», λέει, και κανένας δεν είπε ακόμη δύο λόγια, ενώ έχουν αρχίσει να τρώνε. Δεν πιστεύω ότι τα δύο λόγια θα φέρουν όρεξη. Βλέπω ότι όρεξη υπάρχει, κέφι υπάρχει. Επομένως, περιορίζομαι να σας πω καλώς ορίσατε σε αυτή την ωραία παρέα, τη μεγάλη αυτή παρέα. Και σας εύχομαι να φύγετε όλοι ευχαριστημένοι από αυτή τη συναισθίαση που μας ενώνει όλους, ανεξάρτητα από κάθε τι που μπορεί να μας χωρίζει. Καλή όρεξη σε όλους. Μετά από τις ευχές του Σεβασμιωτάτου κυρίου Φραγκίσκου, επιτρέψτε μου να σας μεταφέρω και τις πιο θερμές και εγκάρδιες ευχές και ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου κυρίου Δωροθέου του Δευτέρου, ο οποίος για διαφόρους λόγους δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να βρίσκεται κοντά μας, διότι πρόκειται τόσο λίγο να αναχωρήσει από τη Σύρο. Είναι χαρά μεγάλη για μας που και φέτος για έκτη χρονιά βρισκόμαστε όλοι μαζί εδώ και όπως πολύ καλά είπε ο Σεβασμιότατος, δεν μας χωρίζει τίποτα. Είμαστε δύο εκκλησίες,
οι οποίες ενωμένες στο κοινωνικό τους έργο προσφέρουν όλοι τους την αγάπη με τη συμπαράσταση όλων των κοινωνικών φορέων της Ήρου για να γίνει αυτή η εκδήλωση που κατά τη δική μας άποψη εδώ και 6 χρόνια έχει επιτύχει. Εμείς ευχόμαστε σε όλους σας να είστε όλοι καλά. Πλέον μπαίνουμε σιγά σιγά στο χειμώνα, να έχουμε καλό χειμώνα, να περάσουμε ένα χειμώνα με ηρεμία και με υγεία προπάντων και να μας αξιώσει όλους μαζί πάλι ο Πανάγαθος Θεός να ξαναβρεθούμε σε αυτόν τον χώρο για να ανταλλάξουμε αυτήν τη θερμή χειραψία και ειλικρινή αγάπη και ματιά που ρίχνουμε μεταξύ μας. Να είσαστε καλά, χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Δεν έχει άλλη ομιλία, τελειώσαμε. Απλώς υπενθυμίζω ότι αυτή η εκδήλωση οργανώνεται από όλους τους φορείς που ασχολούνται με τα κοινωνικά προβλήματα, με το κοινωνικό θέμα μέσα στη Σύρο. Όπως είναι οι δύο εκκλησίες, μάλλον οι δύο κοινότητες της Εκκλησίας, όπως είναι η αλληλοβοήθεια, η νοσηλεία κατοίκων, οι ρωταριανοί ανδρών και γυναικών και σε λίγο και της νεολαίας, φιλόπτωχος κοιμήσεως, Ερμής, και αν ξέχασα κάποιον, όλοι συνεργαζόμαστε για αυτή την εκδήλωση και βεβαίως και άλλες εκδηλώσεις. Η κυρία Παλαιολόγου έχει ετοιμάσει ένα ποίημα για τη σημερινή μέρα. Της δίνουμε την ευκαιρία να το απαγγείλει και να μπορέσει να συνεχίσετε μετά αυτήν την ωραία πράγμα της συναισθίασης. Το μόνο που ίσως χρειαστεί, ίσως, το εύχομαι να μην χρειαστεί, να πάμε για σαλιάκι σε λίγο. Στους συνοικιωμένους μας, μεγάλη συγκίνηση αλλά και χαρά αισθανόμαστε όλοι μας κάθε φορά. Η εικόνα που βλέπουμε είναι το κάτι άλλο. Αδελφαμένοι να βρισκόμαστε είναι πολύ μεγάλο. Σήμερα είναι μια γιορτή για σας ηλικιωμένοι και η καρδιά μας δυνατά πάλεται από χαρά. Όταν βλέπουμε να συντρώγεται όλοι αδελφομένοι, είναι αυτό που θέλουμε και η ψυχή μας λαχταρά. Χαρούμενοι να σας βλέπουμε, το θέμε πολύ, εκφράστε στο διπλανό σας με ένα θερμό φιλί και αφαιθείτε ελεύθεροι αυτές τις λίγες ώρες. Μη σκέπτεστε προβλήματα, ξεχάστε και τις μπόρες. Το έχει ανάγκη ο άνθρωπος κάποτε να ξεδίνει τη μιζέρια και τις λύπες πίσω του να τις αφήνει για να παίρνει έτσι κουράγιο στη ζωή με να προχωρεί με προσπάθεια λιγάκι να το κάνει αυτό μπορεί. Καλή διασκέδαση λοιπόν, γελάστε, χορέψτε, τραγουδίστε και του χρόνου αν θέλει ο Θεός πάλι εδώ να είστε. Thank you.
Μαύρες καημούς και αισθήματα. Μαύρες αγωγές, κι άλλες διαβολές. Δεν ανθίζουν αγκαλιές. Γι' αυτό κάτσε καλά, κοίτα λίγο χαμηλά. Η ζωή κατρακυλά, μη λες πολλά. Look at it.